θα έρθει ο Τόντης με τον Τένις. Έχω. Έλα να δούμε τι γίνεται. Πήγαινε μαλάκα με το μετά. Πήγαμε. Εγώ θέλω να πάω. Έλα ρε μαλάκα. Βλέπετε και τις εικόνες, εκείνη τη στιγμή η πορεία έσπασε στα δύο. Η μία ένα μπλοκ των αντιεξουσιαστών κινήθηκε προς την Σαλαμίνος, δηλαδή προς την πλευρά της πλατείας που πήγαινε όλη η πορεία προς τον Κορυδαλό και οι άλλοι. Γιώργο, θα σε παρακαλέσω να μιλάς λίγο πιο αργά και να μετακινηθείς, ίσως δεν σε ακούμε καλά από το κινητό σου τηλέφωνο. Υπήρχαν συμπλοκές, οι νεαροί εκτόξευσαν πάρα πολλές μολότοφ κατά των αστυνομικών δυνάμεων, ήταν τουλάχιστον 1.700, χωρίστηκαν όπως είπα και πριν στα δύο, τουλάχιστον 600 άτομα συνέχισαν να κάνουν επεισόδια επί της Σαλαμίνος. Οι αστυνομικές δυνάμεις κατέβηκαν στη λεωφόρο Σαλαμίνος, εκεί για τουλάχιστον 1/4 είχαμε συμπλοκές μεταξύ των αστυνομικών δυνάμεων και των αντιεξουσιαστών. Η πορεία προς την πλατεία Μέμου είχαν ζητήσει να μην συμβεί το παραμικρό, όμως υπήρξε κάποιος διαπληκτισμός, όπως μάθαμε στο μέσο της πορείας, με κάποιους από τους νεαρούς που ετοιμάζονταν να συγκρουστούν με τις δυνάμεις των ΜΑΤ. Τότε τουλάχιστον 3 δημιουργίες άρχισαν να κατεβαίνουν την οδό Κωνσταντινουπόλεως προς την Σαλαμίνος και εκεί είχαμε τις συγκρούσεις με τις βόμβες Μολότοφ και τις πέτρες εναντίον των αστυνομικών δυνάμεων. Αλλά Γιώργο Κουρδί, είναι προφανές ότι κάποιοι ήρθαν αποφασισμένοι να δημιουργήσουν επεισόδια, γιατί είχαν μαζί τους τις βόμβες Μολότοφ. Έτσι δεν ξεκίνησαν όλα από ένα διαπληκτισμό, φαντάζομαι. Υπήρξαν κάποιοι που δυστυχώς δεν σεβάστηκαν καθόλου την παράκληση της οικογένειας και ήρθαν εκεί αποφασισμένοι να δημιουργήσουν επεισόδια και κατάφεραν και τα δημιούργησαν. Θέλω να μου πεις η εικόνα αυτή τη στιγμή ποια είναι.
Η πορεία, όπως είπα και πριν, έφτασε στα 2. Το ένα κομμάτι κατευθύνθηκε προς την πλατεία Ειρήνης στο Κορυδαλό, εκεί που θα συνεχιστούν εκδηλώσεις. Και το άλλο κομμάτη με τους νεαρούς οι οποίοι δημιούργησαν τα επεισόδια κατευθύνθηκε προς την Νίκαια. Εκεί τους ακολούθησαν ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις. Μέχρι στιγμής δεν έχει συμβεί κάποιο άλλο περιστατικό. Όπως είπαμε και πριν, οι αστυνομικές δυνάμεις ακολούθησαν αυτά τα άτομα και ουσιαστικά διέσπασαν το μπλοκ των αντιεξουσιαστών που ήταν στην ουρά της πορείας. Άρα στην ουσία, Γιώργο Κουρδί, υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι επέλεξαν να ακολουθήσουν την οικογένεια, τους συγγενείς και τους φίλους στην ειρηνική εκδήλωση, διαδήλωση και πορεία, και κάποιοι οι οποίοι επέλεξαν να μείνουν πίσω, να αγνοήσουν στην ουσία τις εκδηλώσεις για τον Παύλο Φίσα και να προσηλωθούν και να αφιερωθούν στο να χτυπιούνται με τους αστυνομικούς, έτσι. Υπήρξε διαφωνία εκεί, στο μέσο της πορείας. Υπήρξαν κάποια άτομα που είδαν τους νεαρούς να προετοιμάζονται να φορούν κουκούλες και υπήρξε κάποια διαφωνία, κάποιο διαπληκτισμός. Είπαν, παιδιά, εδώ ήρθαμε να κάνουμε μια ειρηνική πορεία. Εκεί ξεκίνησε κάποιο μικρό επεισόδιο με κάποια άλλα μέλη των διαδηλωτών. Οι αστυνομικές δυνάμεις που βρίσκονταν στο πάνω μέρος της Κωνσταντινούπολης άρχισαν να προσεγγίσουν τη Σαλαμίνος και εκεί πραγματικά η περιοχή θύμιζε πόλεμη ζώνη. Οι νεαροί εκτόξευσαν βόμβες Μολότοφ, οι αστυνομικοί κατέβηκαν επί τη λεωφόρου Σαλαμίνος, ήρθαν σε αντιπαράθεση μαζί τους και η πορεία διασπάστηκε στα 2. Και βλέπω πάρα πολύ ισχυρές δυνάμεις της αστυνομίας στα πλάνα μας, Γιώργο Κουρδί. Βλέπω επίσης ότι οι συγκρούσεις γίνονται σε κεντρικούς δρόμους του Κερατσινίου, ανάμεσα σε αυτοκίνητα τα οποία βρίσκονται εν κινήσει και ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να περάσουν, να πάνε στις δουλειές τους ή να φύγουν από αυτές. Δεν υπολόγισαν τίποτα και περαστικούς. Οι κουκουλοφόροι πραγματικά εδώ ήρθαν για να συγκρουστούν με τις αστυνομικές δυνάμεις. Δεν ακούστηκε η έκκληση να γίνει μια ειρηνική πορεία μέχρι την πλατεία Ειρήνης του Κορυδαλού. Και στο μέσο περίπου της διαδρομής, η κουκουλοφόρη αυτή ομάδα των 400-500 ατόμων αποφάσισαν να συγκρουστεί με την αστυνομία, με τις δυνάμεις των ΜΑΤ.